Η μικρή πριγκίπισσα. Κεφάλαιο δεύτερο. Η καινούρια μαθήτρια. Όταν το άλλο πρωί η Σάρα μπήκε στην αίθουσα διδασκαλίας, όλες οι μαθήτριες γύρισαν και την κοίταξαν με περιέργεια. Είχαν ακούσει πολλά για την καινούρια μαθήτρια, την ευνοούμενη της δεσποινίδας Μίντσιν, για την καρταρόμπα της, για τη γαλίδα καμαριέρα της και για τον πλούσιο πατέρα της. Η Λαβίνια Χέρμπερτ, μία από τις μεγάλες μαθήτριες του οικοτροφείου και επικεφαλής των άλλων κοριτσιών, άρχισε να σχολιάζει το ντύσιμο της Σάρας στην Τζέσι, την καλύτερη της φίλη. «Κοίτα τι μεσοφόρη φοράει! Όλο δαντέλες είναι!» Και άκουσα τη δεσποινίδα Μίντσιν να λέει στην αδερφή της, τη δεσποινίδα Αμέλια, ότι τα ρούχα της είναι τόσο πολυτελή που δεν ταιριάζουν για την ηλικία της. «Και φοράει και μεταξωτές κάλτσες», ψιθύρισε η Τζέσι. «Δεν είναι όμορφη, αλλά σε κάνει να θέλεις να την ξανακοιτάξεις». Η Σάρα καθόταν ήσυχα σε ένα θρανείο δίπλα από το γραφείο της διευθύντριας και κοιτούσε και αυτή τα άλλα κορίτσια. Αναρωτιόταν αν τους άρεσαν τα μαθήματά τους και πώς να ήταν ο δικός τους μπαμπάς. Σε λίγο μπήκε η δεσποινής Μίντσιν και οι μαθήτριές της σηκώθηκαν όρθιες. Χτύπησε με το χέρι το γραφείο της για να την προσέξουν όλες και είπε «Από εδώ η καινούρια συμμαθήτριά σας, η δεσποινής Κρού που μας ήρθε από την Ινδία. Θέλω όλες σας να τις φέρεστε πολύ καλά». Τα κορίτσια υποκλήθηκαν ευγενικά και ξανακάθισαν στα θρανία τους. Η δεσποινής Μίντσιν πήρε ένα βιβλίο στα χέρια της και κάλεσε τη Σάρα κοντά της. «Υποθέτω ότι ο πατέρας σου θα ήθελε να ασχοληθείς με τα γαλλικά αφού σου πήρε και γαλίδα καμαριέρα». «Νομίζω ότι την προσέλαβε επειδή πίστευε ότι θα μου άρεσε», είπε ευγενικά η Σάρα. «Δεν γίνονται όλα για να σου αρέσουν», είπε πειραγμένη η δεσποινής Μίντσιν. Η Σάρα ήθελε να απαντήσει στη διευθύντρια ότι ήξερε γαλλικά, αφού ο πατέρας της μιλούσε στη γλώσσα αυτή από τότε που ήταν μωρό. Έκρινε όμως ότι δεν ήταν ευγενικό να της αντιμιλήσει και έτσι προσπάθησε να της εξηγήσει όσο καλύτερα μπορούσε. «Δεν διδάχτηκα ποτέ μου γαλλικά, ξέρετε, αλλά...» «Αρκετά», είπε αυστηρά η δεσποινής Μίντσιν, χωρίς να την αφήσει να ολοκληρώσει τη φράση της. «Πάρε αυτό το βιβλίο και ξεφύλισέ το μέχρι να έρθει ο κύριος Ντιφάρς, ο δάσκαλος των γαλλικών». Η Σάρα έριξε μια ματιά στο βιβλίο που ήταν για αρχάριους και έκανε προσπάθεια για να μην χαμογελάσει. Όλα όσα είχε το βιβλίο τα ήξερε απ' έξω και ανακατοτά. Όταν ήρθε ο κύριος Ντιφάρς, τον κοίταξε θαρετά στα μάτια και άρχισε να του εξηγεί σε θαυμάσια γαλλικά, με εκπληκτική προφορά, ότι είχε μάθει να διαβάζει και να γράφει γαλλικά το ίδιο καλά με τα αγγλικά. Τα ήξερε σαν δεύτερη μητρική της γλώσσα. Η δεσποινής Μίντσιν τινάχτηκε ξαφνιασμένη όταν την άκουσε να μιλάει. Τα κορίτσια άρχισαν να χαμογελάνε ειρωνικά για το πάθημα της διευθύντριάς τους. «Έπρεπε να μου το πεις», φώναξε εκνευρισμένη στη Σάρα και από εκείνη τη στιγμή άρχισε να νιώθει μνησικακία για την εκλεκτή μαθήτριά της. Κεφάλαιο τρίτο. Μία φίλη. Η Σάρα από την πρώτη στιγμή παρατήρησε ανάμεσα στις καινούργιες συμμαθήτριές της ένα κορίτσι στην ίδια περίπου ηλικία με εκείνη που την κοιτούσε με γουρλωμένα από το θαυμασμό μάτια όταν την άκουσε να μιλάει γαλλικά με τόση άνεση. Ήταν ένα κοριτσάκι χοντρό με κατάξανθα μαλλιά δεμένα σφιχτά σε μια μακριά κοτσίδα. Δεν έδειχνε πολύ έξυπνη, αλλά το πρόσωπό της είχε καλοσυνάτη έκφραση και όση ώρα κοίταζε τη Σάρα, δάγκωνε με μανία την κορδέλα που συγκρατούσε την κοτσίδα της. Η δεσποινής Μίντσιν βρήκε την ευκαιρία να ξεσπάσει πάνω της. «Δεσποινής Σεντ Τζον, τι συμπεριφορά είναι αυτή? Βγάλε την κορδέλα από το στόμα και κάθισε όπως πρέπει».
Το κοριτσάκι έγινε κατακόκκινο από ντροπή και ακούγοντας τα γέλια των συμμαθητριών του, με δυσκολία συγκράτησε τα δάκρυά του. Η Σάρα τη λυπήθηκε και επειδή πάντα της άρεσε να παίρνει το μέρος των καταφρονεμένων, σκέφτηκε πως θα ήθελε να κάνει παρέα μαζί της. Όταν τελείωσαν τα μαθήματα, όλα τα κορίτσια μαζεύτηκαν σε παρέες και συζητούσαν, αλλά η Σάρα είδε τη δεσποινίδα Σεντ Τζον να κάθεται μοναχή της σε μια γωνιά. Έδειχνε στενοχωρημένη. Η Σάρα λοιπόν την πλησίασε για να της πιάσει κουβέντα. «Πώς σε λένε?» τη ρώτησε γλυκά. «Έρμενγκαρντ Σεντ Τζον», της απάντησε έκπληκτη εκείνη. «Έχεις πολύ ωραίο όνομα, σαν παραμυθένιο. Εμένα με λένε Σάρα Κρού». Η Έρμενγκαρντ την κοίταξε με θαυμασμό και είπε «Ξέρεις πολύ καλά γαλλικά, έτσι?» «Και εσύ δεν μπορούσες να μιλάς όπως εγώ, αν τα άκουγες από μωρό», απάντησε η Σάρα. «Αποκλείεται», δήλωσε η Έρμενγκαρντ. «Δεν μπορώ να τις προφέρω αυτές τις λέξεις. Είναι δύσκολες και δεν τις καταλαβαίνω, ούτε μπορώ να τις θυμηθώ. Εσύ είσαι έξυπνη». Το πρόβλημα της Έρμενγκαρντ ήταν ότι δεν τα πήγαινε καλά στα μαθήματα. Μάθαινε δύσκολα και ξεχνούσε εύκολα. Την είχαν για χαζή στο σχολείο και ευαίσθητη καθώς ήταν, έκλαιγε και βασανιζόταν συνέχεια. «Θέλεις να πάμε στο δωμάτιό μου να δεις την Έμιλι?» τη ρώτησε η Σάρα. «Ποια είναι η Έμιλι?» έκανε με απορία η Έρμενγκαρντ και μετά ρώτησε ψιθυριστά. «Είναι αλήθεια ότι έχεις ένα ολόκληρο δωμάτιο για να παίζεις?» «Ναι», απάντησε η Σάρα, «επειδή όταν παίζω φτιάχνω ιστορίες με το μυαλό μου και δεν θέλω να με ακούνε οι άλλοι. Ο μπαμπάς μου ζήτησε να έχω ξεχωριστό δωμάτιο». «Μπορείς και φτιάχνεις δικές σου ιστορίες?» έκανε με θαυμασμό η Έρμενγκαρντ. «Πώς τα καταφέρνεις? Είσαι πολύ έξυπνη, έτσι?» «Και εσύ μπορείς να το κάνεις, αλλά μάλλον δεν προσπάθησες ποτέ σου». Ενθουσιασμένη από την καινούρια της φίλη, η Έρμενγκαρντ ακολούθησε τη Σάρα. Στο δωμάτιό της έκαιγε το τζάκι και σε μια καρέκλα ήταν καθισμένη μια πανέμορφη κούκλα που κρατούσε στα χέρια της ένα βιβλίο σαν να διάβαζε. «Περπατάει?» ρώτησε συνεπαρμένη η Έρμη. «Έτσι πιστεύω, αλλά μόνο όταν είναι μόνη της. Όλες οι κούκλες έτσι κάνουν». «Αυτό φαντάζομαι. Ξέρεις, φαντάζομαι διάφορα άλλα πράγματα. Εσύ?» «Εγώ όχι. Μα πώς το καταφέρνεις, θα μου πεις?» «Είναι πολύ απλό», είπε η Σάρα. «Έχω ένα σωρό εικόνες στο μυαλό μου και με αυτές φτιάχνω τις ιστορίες μου. Και ξέρεις, άμα αρχίσεις δεν σταματάς ποτέ». Κάθισαν λοιπόν στο χαλί κοντά στο αναμένο τζάκι και η Σάρα άρχισε να διηγείται με πάθος διάφορα πράγματα από την Ινδία και το ταξίδι της με το πλοίο. Η Έρμη, κρατώντας την αγκαλιά της την Έμιλι, την άκουγε γοητευμένη. Δεν θυμόταν να έχει περάσει ωραιότερα σε κανένα διάλειμμα από τότε που πήγε στο οικοτροφείο της δεσποινίδας Μίντσιν. Ξαφνικά το λαμπερό πρόσωπο της Σάρας σαν να σκοτίνιασε και η Έρμενγκαρντ φοβήθηκε ότι θα έβαζε τα κλάματα. «Τι έχεις, πονάς πουθενά?» τη ρώτησε. «Πονάω στην καρδιά μου», είπε η Σάρα και μετά ρώτησε. «Τον αγαπάς πολύ τον πατέρα σου?» «Εγώ τον δικό μου τον αγαπώ περισσότερο από οτιδήποτε στον κόσμο και μου λείπει πολύ τώρα που είναι μακριά μου». Η Έρμενγκαρντ δεν τα πήγαινε πολύ καλά με τον πατέρα της, έναν ιδιαίτερα έξυπνο και μορφωμένο άντρα που είχε μεγάλες απαιτήσεις από την κόρη του και ψέλισε μουδιασμένα. «Εγώ τον δικό μου δεν τον πολύ βλέπω, γιατί είναι συνέχεια κλεισμένο στη βιβλιοθήκη του και διαβάζει. Δεν μου λείπει και πολύ». «Ο πατέρας μου είπε ότι πρέπει να κάνω υπομονή και εγώ θα το κάνω γιατί του το υποσχέθηκα», είπε η Σάρα. «Όταν διηγούμε τις ιστορίες μου ξεχνιέμαι και έτσι μπορώ να υπομείνω πιο εύκολα
είπε σηκώνοντας ψηλά το κεφάλι όλο θάρρος. Η Έρμη συγκινήθηκε και γοητεύτηκε ακόμη περισσότερο από τη Σάρα. «Θέλεις να γίνουμε φίλες? Θα είσαι η καλύτερη μου φίλη, όπως είναι η Λαβίνια για την Τζέσι. Βέβαια εγώ είμαι λίγο κουτί και εσύ είσαι πολύ έξυπνη, αλλά με θέλεις για φίλη σου?» «Μα και βέβαια θέλω», απάντησε χωρίς δισταγμό η Σάρα. «Και θα σε βοηθάω και στα μαθήματα και στα γαλλικά», πρόσθεσε και το πρόσωπό της έλαμψε από χαρά.